Το Πανελλήνιο Πρωτάθλημα Motocross επέστρεψε για τρίτη φορά στη Δράμα για τον έκτο αγώνα του θεσμού, όπου στο πιο συγκλονιστικό σκέλος της χρονιάς στην μεγάλη κατηγορία νικητής αναδείχθηκε ο Μανώλης Κρητικός. Η κατηγορία εμφανίστηκε ξανά αποδυναμωμένη με τον νικητή του προηγούμενου αγώνα Παναγιώτη Κουζή να μην συμμετέχει, όπως και ο Νίκος Λυρίου αλλά και ο Άρης Τσαρνάς που είναι τραυματίας. Δεν ήταν όμως αποδυναμωμένο και το θέαμα με τους διεκδικητές του πρωταθλήματος Μανώλη Κρητικό και Γιάννη Τουρατζίδη να πραγματοποιούν και οι δύο εκπληκτικές εμφανίσεις. Προσπαθώντας να σώσει την πρωτοπορία του στην MX300, ο Δημήτρης Μπαξεβάνης αγωνίστηκε τραυματίας από την άσχημη πτώση που είχε στα Ολύμπια, καταλαμβάνοντας παράλληλα την τέταρτη θέση της MX1. Σταθεροί αγώνες χωρίς λάθη για τον Χρήστο Κοτούλα για μια άνετη πέμπτη θέση μπροστά από τον έκτο Γιώργο Σπύρη που δάμασε τη λάσπη αλλά και τα χιλιόμετρα, καθώς ήταν η πιο μακρινή συμμετοχή του αγώνα ταξιδεύοντας από την Καλαμάτα. Οι προσπάθειες του Γιώργου Σπύρη του χάρισαν την έκτη θέση στην MX1 κατηγορία και την τρίτη θέση στην MX300 που είναι η κατηγορία των δίχρονων.